Πώς αισθάνεσαι? Τέλεια. Τι είναι αυτό που σου άρεσε περισσότερο? Το νερό και κάτι που με τη χτενιά που είχες έτσι δύο χτενιές. Ναι, που ήταν παγωμένο. Που δεν ξέρω, ένιωθα δύο χτενιές. Να πω. Οκ. Και το ζεστό ήταν τέλειο. Κάτι Σάουνα. ζεστό, ναι. Όταν ήρθε το νερό στα μάτια σου, τι ένιωσες? Ήταν, εντάξει, πρώτη στιγμή. Φόβος. Ναι, ήταν λίγο έτσι παράξενο, αλλά μετά που το συνηθίζεις, είναι ωραίο. Ειδικά όταν τρέχει το νερό στα αυτιά. Η εμπειρία όλη αυτή. Top. Ενώ τεράστια χαλάρωση. Φαίνεται ότι αρέσει σου αυτό που κάνεις. Το νιώθω. Το ένιωθα βασικά. Και ναι, είναι ωραία χαλάρωση σίγουρα. Χαίρομαι.